Καλησπέρα σε όλα τα κορίτσια μου. Νομίζω αυτό το βίντεο θα το απολαύσουμε όλες μαζί. Αποφάσισα να αρχίσουμε να κάνουμε κάποια έτσι κόζι αξεσουάρ για το σπίτι μας, μια και έχουμε το καταλληλότερο νήμα γι' αυτό. Έχουμε δει τα κουκλάκια, έχουμε δει να κάνουμε καλαθάκια, δίσκους, ένα σωρό παιχνίδια, διάφορα χαλάκια. Εδώ λοιπόν θα ασχοληθούμε με ένα μαξιλάρι. Και εκεί που σκεφτόμουν τι μαξιλάρι θα κάνουμε, είναι πολύ εύκολο όπως αντιλαμβάνεστε. Σας έκανα ένα ευθύ τετράγωνο κομμάτι και άλλο ένα πίσω και να ενωθούν όπως έχουμε δει πολλές φορές και στα live μου. Όμως εδώ θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Κάτι που έχει να κάνει με την tapestry, την τεχνική, και θα είναι πολύ ωραία να τη δείτε, και μάλιστα γιατί είναι κυκλική η πλέξη αυτή, δηλαδή θα πλέξουμε κυκλικά πίσω μπρος το μαξιλάρι. Ναι, και όμως μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε άνετα και σε μία τσάντα, σε ένα καλάθι, σε κάτι άλλο. Αλλά για τσάντα που είναι το δικό μας κομμάτι, και ειδικά με το νήμα αμιγκουρούμι που τελικά έχει βγει ένα μικρό θαύμα. Ό,τι έχω πιάσει στα χέρια μου για να πλέξω με αυτό το νήμα βγαίνει φανταστικό. Είναι αυτό το βαμβάκι, το κότον που λέμε, το γνήσιο, που μπορείς να το πλύνεις, να το καθαρίσεις, που μπαίνει εύκολα στο πλυντήριο, που πλένεται. Έχει όλες τις οδηγίες ούτως ή άλλως επάνω για να τις δείτε. Είναι 100 γραμμάρια και 100 μέτρα. Έχει φτιαχτεί για τα κουκλάκια μας όπως ξέρετε. Εδώ όμως θα γίνει ένα φανταστικό μαξιλάρι κόζι ρόμβι. Και πάμε να το δούμε, γιατί θα πλέξουμε κυκλικά και θα το χαρείτε κι εσείς και εγώ πολύ. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τα υλικά του και πόσο ομορφιές θα φτιάξουμε. Λοιπόν, τα χρώματα που χρησιμοποίησα εδώ είναι 7, αν θυμάμαι. 2, 4, 6, 7. Λοιπόν, θα τα βάλω όλα εδώ για να το δείτε. Είναι όλα με το καλό με αυτό το νήμα είναι ότι είναι 100 γραμμάρια. Άρα ενδείκνυται για να μπορέσουμε να κάνουμε πολύχρωμες κατασκευές που θέλουν λίγο νήμα από πολλά χρώματα. Εδώ λοιπόν ένα βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hadbrand, ένα ψαλίδι. Θα σας πω, θα χρειαστούμε ένα φερμουαράκι ραπτικής, θα το βρείτε στη Hadbrand και στα kit από κάτω στα υλικά, και μία ωραία βάση μαξιλάρι κλειστή όπως αυτή που βλέπετε εδώ. Είναι 40x40 και αυτή τη βρίσκεται στη Hadbrand, είναι για σας. Λίγα μάρκερ, μία βελόνα μπετονιά, εννοείται το σχέδιο που θα σας δώσουμε εμείς στη Hadbrand. Και να σας πω σε αυτό το σημείο ότι αν δεν θέλετε να κάνετε το μαξιλάρι τόσο μικρό, γιατί βρίσκεται πιο μεγάλο, ή αποφασίσετε να το κάνετε μακρόσωνο, που δεν κυκλοφορούν έτοιμα μαξιλάρια, μπορείτε να πάρετε τη γέμιση για τα αμιγκουρούμι, τα κουκλάκια με το κιλό από εμάς. Εδώ έχω μια μικρή για να τη δείτε, αλλά αυτή η ίδια συσκευασία κυκλοφορεί και σε ένα μεγάλο στη Hadbrand κιλού. Φανταστείτε πόσο είναι, κάνεις 2 μαξιλάρια σίγουρα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την ωραία μας πλέξη. Αφήνω τα νηματάκια στην άκρη, θα βγάλω το σχέδιό μου για να το μελετήσουμε μαζί και να το καταλάβουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ το φερμουαράκι στην άκρη, το ψαλιδάκι μου, το ωραίο, τα μάρκερ μου. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Το σχέδιο αυτό αποτελείται από ρόμβους. Είπαμε θα πλεχτεί κυκλικά και θα γίνει με την τεχνική της tapestry. Και μάλιστα επέλεξα αυτό το σχέδιο για να μπορείτε να έχετε 2 νήματα μαζί, όχι 3 ή 4 και μπερδευτείτε. Θα μετρήσουμε, από ό,τι καταλαβαίνετε όλα τα σχέδια, ειδικά tapestry και γενικά όλα τα σχέδια, διαβάζουμε από δεξιά προς αριστερά και είναι το ύψος που ανεβαίνει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να το δούμε. Εγώ θα το έχω μπροστά. Εσείς στα kit από κάτω στο link μπορείτε να βρείτε τι ωραίο συνδυασμό σας κάναμε από 7 χρώματα αμιγκουρούμι. Κάντε και τους δικούς σας φυσικά, ζητήστε μας ό,τι θέλετε και μέσα σε αυτό θα υπάρχουν όλα τα υλικά και το σχέδιο, γιατί το σχέδιο αυτό θέλει διάβασμα, κορίτσια. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Σε αυτό το σχέδιο που θα κάνω εγώ είναι σε άλλα χρώματα. Θα σας το βγάλω απλά για να το δείτε. Εδώ ας το πούμε έχουμε τα μουσταρδί μας. Εδώ έχω βάλει τα μπλε, ας τα πούμε και τα πετρόλ. Ξεκινάω με το εκρού όπως βλέπετε. Έχει γίνει πάτος κυκλικά, αυτό θα κάνουμε μαζί τώρα. Και οι εναλλαγές είναι αυτές εδώ που βλέπετε. Φυσικά ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι εναλλαγή θέλει και όπως θέλει με βάση το σχέδιο που σας έχω βγάλει. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσω. Είναι το εκρού λοιπόν το πρώτο που θα ξεκινήσω. Το αμιγκουρούμι, το κότον. Εδώ. Μ' αρέσει να ανοίγω αυτά τα μικρά κουβαράκια. Έχω τρελαθεί μαζί τους, ειλικρινά. Είναι τέλεια. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας θα χρειαστεί να βάλουμε 72 συν 1. Λοιπόν, ξετυλίγω αρκετό νήμα, θα χρησιμοποιήσω βελονάκι νούμερο 4. Αν πλέκετε πολύ αραιά, χρησιμοποιήστε το νούμερο 3,5.
Το έχω πει και σε άλλα βίντεο. Είναι ειδικά για αξεσουαράκια, θέλουμε λίγο να βγει σφιχτό, όχι αραιό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να βάλουμε 72 γαϊτανάκια για να αρχίσουμε το μαξιλάρι μας. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 69, 70, 71, 72, συν 1. Πάμε λοιπόν. Η επόμενη σειρά μας θα είναι κυκλικά μία σειρά άριχτα. 72 εδώ λοιπόν και άλλα 72 από την άλλη. Πάμε να τα κάνουμε. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης. Είπαμε θα πλέξουμε κυκλικά. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε την κυκλική σειρά που ήταν μόνο άριχτα. Εδώ. Λοιπόν, θα κλείσουμε κάθε σειρά μας. Πώς θα την κλείσουμε τώρα? Θα την κλείσουμε τον κλασικό τρόπο που έχουμε μάθει. Μάλλον δεν το λες και τόσο κλασικό, υπάρχει και πιο κλασικός. Λοιπόν, βγάζω το βελονάκι μου από εδώ, από το θυλάκι. Πάω εδώ, το θυλάκι που έχω μπροστά μου. Εδώ. Ξαναπαίρνω το θυλάκι, με αυτόν τον τρόπο θα δείτε δεν κάνει σημαδάκι η τσάντα. Παίρνω νήμα και κλείνω το βουβό μου. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε τώρα. Όπως λέει και το σχέδιό μου, αν δείτε έχω άλλη μία σειρά μόνο με εκρού που θα κάνουμε άριχτα back loop. Εάν παρατηρήσετε, όλη η πλέξη μας εδώ είναι μέχρι επάνω, από εδώ και πέρα, μόνο άριχτα back loop. Αυτό το καταλαβαίνετε από εδώ τη γραμμούλα που βγάζει το άριχτο. Πάμε λοιπόν να το δούμε μαζί. Γυρνάμε γιατί πλέκουμε κυκλικά. Έχω κάνει το κλείσιμο, έχω σηκώσει το ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε. Back loop τι σημαίνει? Αυτό είναι όλο το θυλάκι. Εδώ, βλέπετε? Εγώ θα πάω και θα πω μόνο στη μία γραμμούλα, τη πίσω, γι' αυτό και λέγεται back loop, και θα ολοκληρώσω το άριχτό μου. Εδώ μάλιστα που έκανα το πρώτο back loop θα βάλω και ένα ωραίο marker, γιατί πρέπει να θυμόμαστε πού ξεκινάει το πλέξιμό μας. Εδώ. Και συνεχίζω κυκλικά με ένα άριχτο back loop σε κάθε θυλάκι. Προς το παρόν με το εκρού. Δεν αλλάζω χρώμα ακόμα. Πιάνω λοιπόν τη μία γραμμούλα και έτσι θα πλέξουμε όλο το μαξιλάρι μας εδώ. Τη μία γραμμούλα. Βλέπετε είναι εδώ το θυλάκι, μπαίνω πίσω και ολοκληρώνω το άριχτό μου. Το μάρκερ, αν σας βολεύει, το έχω βάλει στο 73 θυλάκι. Είναι 72 η σειρά και 72, κυκλικά δηλαδή είναι 72 και 72. Το έβαλα στο 73, δηλαδή στο πρώτο που ξεκινάει η κυκλική σειρά. Εδώ είναι το 72 και εδώ είναι το 73 και προχωράει λέγοντας. Λοιπόν, συνεχίζω έτσι μέχρι να ολοκληρώσω και αυτή τη σειρά. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και την πρώτη σειρά με άριχτα back loop και πάμε να σε εξηγήσω τι έχω κάνει ακριβώς. Λοιπόν, εδώ είναι στο θυλάκι νούμερο 73. Το ίδιο έχω βάλει και από την άλλη πλευρά που είναι στο νούμερο 73. Γιατί όλα αυτά? Είναι 72 η μία σειρά και 72 η άλλη σειρά για να πλέξουμε το σχέδιό μας. Το σχέδιο που έχω λοιπόν στο χαρτί μου, αυτό το ωραίο που σας φτιάξαμε όλη η ομάδα Handybrand, είναι 72 κουτάκια.
Που σημαίνει ότι μόλις φτάσουμε εδώ στο τέλος, ξαναξεκινάμε από την αρχή να κάνουμε ακριβώς ό,τι γράφει το χαρτί μας και όπου λέει αλλαγή χρώματος, κάνουμε αλλαγή χρώματος. Ξαναεπενθυμίζω, η πλέξη που πλέκουμε όλο το μαξιλάρι με όλα τα χρώματα του αμιγκουρούμι cotton είναι άριχτο back loop, τίποτε άλλο. Λοιπόν, ελάτε να ξαναδούμε λίγο το κλείσιμο που προτείνω να κάνουμε εδώ στο μαξιλάρι, ώστε να μην υπάρχει κανένα σημαδάκι στο πλάι εκεί που ενώνουμε. Γιατί είπαμε θα κάνουμε κλείσιμο σε κάθε σειρά. Λοιπόν, βγάζω το θυλάκι από εδώ, ανοίγω το θυλάκι, βγάζω το βελονάκι, πλέκουμε back loop, που σημαίνει θα πάω τώρα και θα πάρω τη μία γραμμούλα εδώ. Βλέπετε, εδώ. Θα πάρω πάλι το θυλάκι μου και θα το περάσω μέσα και έτσι έκανα το κλείσιμό μου. Τραβάω το νήμα μου λίγο γιατί το είχα ανοίξει για να μεγαλώσει το θυλάκι. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πλέκω το πρώτο μου άριχτο back loop μέσα εδώ που έκανα το βουβό. Μην το ξεχνάτε αυτό, ναι. Πάμε τώρα. Τι λέει το σχέδιό μου? Αν δείτε, λέει ότι για τη δεύτερη σειρά θα πρέπει να κάνω στα 9 κουτάκια, πάλι στα 9 θυλάκια δηλαδή, με το εκρού και αλλαγή χρώματος που εγώ θα βάλω το καφέ στο 10ο. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν. Λοιπόν, back loop πάλι ένα άριχτο. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Και έχουμε το ένατο. Το ένατο εδώ θα κρατήσουμε τα δύο θυλάκια και θα κάνουμε αλλαγή του χρώματος. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε, είπα θα βάλω το καφέ, το αμιγκουρούμι, εδώ. Θα έχω λοιπόν δύο μπομπίνες, θα τις βάλω κάπου εδώ για να μην μπερδεύονται. Κλείνουμε λοιπόν ένα κουτάκι, ένα θυλάκι πριν με το καινούριο χρώμα για να μην κάνει, να είναι ομοιόμορφη αλλαγή του χρώματος. Γι' αυτό το κάνουμε αυτό. Γιατί είναι ένα το κουτάκι, θα δείτε ένα κολπάκι που είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, κάναμε εδώ με το καφέ την αλλαγή μας και πάμε τώρα. Το 10ο κουτάκι είναι με καφέ. Πάμε να το κάνουμε. Και γιατί έχουμε αμέσως αλλαγή με εκρού, είναι ένα το κουτάκι το καφέ, θα κάνουμε απευθείας και αλλαγή χρώματος. Πάλι δύο θυλάκια με το καφέ, παίρνω το εκρού και κλείνω το άριχτο back loop με το εκρού. Έτσι δημιουργήσαμε ένα καφέ. Συνεχίζουμε τώρα παρακάτω, αν δείτε εδώ στη δεύτερη σειρά, είναι, αν θυμάμαι τα κουτάκια παιδιά είναι 17 κουτάκια εκρού και μετά πάλι ένα καφέ. Πάμε να το κάνουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Πάρω μαζί μου τώρα και το καφέ σιγά σιγά για να το βλέπετε. Δεν πειράζει να αφήσετε μερικά κουτάκια. Καλό είναι να το τραβάτε μαζί σας όμως για να μην έχετε πίσω πολλές κλωστούλες. Με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5 και συνεχίζουμε. Αυτό είναι και οι τάπεστροι στη λογική. Κρατάμε το δεύτερο νήμα μαζί μας πίσω στο πλεκτό μας. Το πλέκουμε μαζί μας ώστε να έρθει η ώρα του να το χρησιμοποιήσουμε. Το να αφήσετε και 2-3 κουτάκια δεν μας πειράζει. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16 και έχει μείνει το 18ο εκρού, που σημαίνει εδώ θα κάνω την αλλαγή για να γίνει καφέ το 18 θυλάκι. Κλείνω λοιπόν, κρατάω τα 2 θυλάκια με εκρού στο βελονάκι μου και κλείνω το άριχτο back loop με το καφέ. Συνεχίζω τώρα με το καφέ, το επόμενο, εδώ, πάλι 2 θυλάκια καφέ και γιατί έχω πάλι αλλαγή χρώματος, παίρνω το εκρού και το κλείνω. Σφίγγω λίγο και συνεχίζω. Μπλέκω με εκρού και κρατάω από μέσα το καφέ. Έχω πάλι, είναι επανάληψη, άλλα 17 θυλάκια, back loop, άριχτο, μέχρι να κάνουμε πάλι αλλαγή χρώματος. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και την τρίτη σειρά, αυτή που έχει το ένα κουτάκι, το χρώμα, το καφέ, αυτή, πάντα back loop. Θα θυμάστε 2 πραγματάκια για κάθε σειρά. Θα μου αλλάζετε το marker κάθε φορά που κλείνετε σειρά, θα το δείτε και τώρα που θα το κάνω. Θα παραμένει πάντα στο 73 και στο ύψος της σειράς που πλέκετε. Στο 73 θυλάκι, 73 θυλάκι. Πάμε τώρα, θα σας πάω στην τρίτη σειρά πια. Πρώτα το κλείσιμο, να το δούμε άλλη μία φορά μαζί. Έχω φτάσει εδώ, το marker είναι στη σειρά που πρέπει, ξεκίνησε από εδώ το marker, πήγε εδώ, είναι στο 73 θυλάκι, μην το ξεχνάτε. Και θέλω λίγο εδώ να δείτε λεπτομέρεια πώς θα το κλείσουμε. Εδώ είναι το marker, το θυλάκι μας είναι εδώ, γιατί είπαμε κάνουμε back loop, εδώ. Μπαίνουμε σε αυτήν εδώ την αμμουλά, βλέπετε, εδώ. Το ανοίγω λίγο, βγάζω αυτό, μπαίνω εδώ, παίρνω το θυλάκι που μεγάλωσα και μπαίνω μέσα και ολοκληρώνω έτσι το βουβό μου. Σφίγγω το νήμα μου, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και εκεί θα πάω να βάλω και το marker πάλι για να μην μπερδεύεστε. Εκεί ξεκινάμε. Λοιπόν, θα το βάλω εδώ, το κάνω όσο πιο αργά μπορώ γιατί αυτό θα είναι επανάληψη για κάθε σειρά και κάποιες σειρές θα τις φτιάξετε μόνες σας, δεν θα είμαστε εδώ μαζί. Λοιπόν, πάντα ακολουθεί το νήμα μου το δεύτερο μαζί, στο ίδιο θυλάκι που έκανα το βουβό κάνουμε το πρώτο άριχτο back loop, μην το ξεχνάτε, σε αυτό εδώ το σημείο, να σας βγάλω το marker για να το βλέπετε, εδώ. Ακολουθεί μαζί το καφέ, εγώ πλέκω το εκρού για τα επόμενα 8 θυλάκια, σωστά? Σωστά. Ένα λοιπόν, δεύτερο άριχτο back loop, να πάρουμε και το καφέ μαζί στην φορά, τρίτο άριχτο back loop, τέταρτο άριχτο, πέμπτο άριχτο back loop, έβδομο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 είναι κορίτσια εδώ, 7 και στο 8, στο 8 ετοιμαζόμαστε για την αλλαγή. Εδώ. Τα 2 θυλάκια σε εκρού, παίρνω το καφέ για να το κλείσω και όπως λέει το σχέδιό μου για το ρόμβο, έχω στην τρίτη σειρά να κάνω 3 θυλάκια με καφέ. Πάμε λοιπόν. Ένα θα είναι εδώ,
Ακολουθεί μαζί μου το εκρού γιατί θα το χρειαστώ και πλέκω με το καφέ. Εδώ. Δεύτερο με καφέ. Back loop άρρηκτο. Και στο τρίτο καφέ θα πρέπει να γίνει και η αλλαγή του χρώματος. Τι κάνουμε λοιπόν? Κρατάμε τα 2 θυλάκια με τα καφέ και κλείνουμε με το εκρού το ανοιχτό. Και έτσι προχωράει η πλέξη μας. Τι έχω να κάνω μετά? Είναι 15 κουτάκια νομίζω που τα μετρήσαμε πριν, παιδιά. 15 κουτάκια με το εκρού back loop. Θα ακολουθεί το καφέ από πίσω, ακριβώς όπως γίνεται η τεχνική τάπεστρη, και εγώ θα κάνω 15 back loop άρρηκτα. 2, 3, 4, 5, λίγο, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, και φτάσαμε στο 15ο. Εδώ θα γίνει και η αλλαγή του χρώματος. Πάμε. 2 θυλάκια εκρού. Και θα κλείσουμε πάλι με το καφέ για να συνεχίσουμε με 3 θυλάκια που θα τα πλέξουμε με καφέ. Λοιπόν, πάμε. 1, κρατάμε το εκρού τώρα από κάτω, κλείνουμε το καφέ, πρώτο θυλάκι back loop άρρηκτο, δεύτερο θυλάκι με το καφέ και στο τρίτο πάλι αλλαγή χρώματος. Πάμε, εύκολο είναι. Λοιπόν, 2 θυλάκια εδώ, παίρνουμε το εκρού και κλείνουμε και έτσι θα γίνει πολύ ωραία η αλλαγή σας, θα το δείτε κι εσείς. Και συνεχίζουμε επανάληψη όλη αυτή τη σειρά. Και μην ξεχνάτε ότι πλέκουμε από άκρη σ' άκρη το σχέδιό μας και όταν πάμε από την άλλη πλευρά του κύκλου, πλέκουμε ξανά από την αρχή το σχέδιό μας. Λοιπόν, το βλέπετε, θα επαναλάβω ακριβώς το ίδιο. Το σχέδιό μου λοιπόν είναι επανάληψη. Από το ένα μάρκερ στο 73 μέχρι το άλλο, από εδώ μέχρι εδώ, και όταν φτάσω εδώ πάω πάλι από την αρχή το σχέδιό μου σε αυτό εδώ το σημείο και επαναλαμβάνω ακριβώς τα ίδια μέχρι να ανέβει και να κάνουμε τις αλλαγές των χρωμάτων έτσι όπως μας αρέσει και έτσι όπως σας αρέσει σε εσάς. Είναι πολύ εύκολο. Εμείς εδώ έχουμε βάλει τα χρώματα και πώς μας άρεσε, δηλαδή εδώ αυτός ο ρόμβος είναι ένα χρώμα. Εδώ το ρόμβο το μοιράσαμε σε 2 μπλε, εδώ σε 2 εκρού, βλέπετε. Μας άρεσε πολύ αυτός ο συνδυασμός. Εσείς φυσικά μπορείτε να κάνετε ακόμα πιο όμορφα πράγματα. Θέλω τώρα λοιπόν να σας πάω να σας το δείξω λίγο έτοιμο, γιατί εδώ όσο και να πλέκουμε μαζί, αν δεν έχετε το σχέδιο να μου διαβάζετε βήμα-βήμα πώς θα γίνει η τάπεστρη, εγώ θέλω να σας δώσω αυτή τη μυρωδιά, την ιδέα πώς γίνεται, ότι είναι κυκλικά, θα σας βγει πολύ ωραία, θα μου προσέξετε τα κολπάκια πώς κλείνουμε, τα κολπάκια πώς αλλάζουμε χρώμα, θα μου βάλετε τα 2 μάρκερ για να μου πηγαίνετε μία και άλλη μία πίσω το σχέδιο της κάθε σειράς. Ναι, αυτά θα μου τα προσέξετε πολύ, γιατί θέλω να δω τα πιο κόζι μαξιλάρια που έχουμε φτιάξει ποτέ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι έτοιμο, για να το δούμε πώς το έχουμε φτιάξει. Βλέπετε, εμείς φτάσαμε μόνο μέχρι εδώ, κορίτσια, μέχρι μόνο εδώ.
Φανταστείτε, έχει δουλίτσα από εκεί και πάνω. Το καλό είναι το αμιγκουρούμι κότον έχει λίγα γραμμάρια, που σημαίνει ότι δεν θα φοβηθείτε ότι αγοράζετε πολλά νήματα για τόσα πολλά χρώματα. Φτάνει ακριβώς, δηλαδή πέρα από το βασικό χρώμα που μπορεί να φάει 2 μπομπινάκια αντί για 1. Κοιτάξτε το λιγάκι όμορφο, είναι πίσω μπρος. Μου άρεσε πολύ η ιδέα να σας δείξω ένα κυκλικό μαξιλάρι. Πραγματικά το πιο εύκολο φυσικά είναι να κάνετε όποια πλέξη εσείς θέλετε, αν δεν θέλετε να κάνετε κυκλικό και θέλετε να κάνετε μια άλλη. Ό,τι πλέξη έχετε δει ευθεία στα βίντεό μας μπορούν να γίνουν μαξιλάρι. Αποφασίστε απλά να είναι 40x40 που είναι οι έτοιμες βάσεις μαξιλάρια γεμίσεις, ή αλλιώς με τη γέμιση αμιγκουρούμι κάνουμε ό,τι μέγεθος θέλουμε. Αν δείτε και όλα στο δικό μου εδώ το έχω κάνει λίγο πιο κοντό από το έτοιμο. Το βλέπετε που τελειώνει εδώ και εδώ. Αυτό έτσι για να δείτε ότι μπορούμε να κάνουμε και ό,τι θέλουμε. Οι σειρές που κανονικά σας έχω βάλει στο σχέδιο είναι 57. Εσείς αν θελήσετε να το μεγαλώσετε για κάποιο λόγο, μπορείτε να συνεχίσετε να κάνετε επανάληψη τις σειρές και να μεγαλώσει το σχέδιό σας, και αν θέλετε το μαξιλάρι να πάει και στο έτσι, να γίνει μεγάλο, δηλαδή παραλληλόγραμμο. Εμένα μου αρέσουν τα τετράγωνα και μου αρέσει να τα βάζω μαζί με ένα μονόχρωμο δίπλα, και γι' αυτό σας το λέω ξανά. Λοιπόν, τι απομένει τώρα, τη γέμισή μου. Πού είναι η γέμισή μου η έτοιμη? Αυτή την αφράτη, την ωραία. Υπάρχουν και πιο μεγάλες. Είπαμε, τις φτιάχνετε και μόνοι σας. Μην ξεχνάτε, 1 κιλό γέμιση μπορεί να πάρετε μόνοι σας. Βάζουμε μέσα λοιπόν, εδώ θα σας δείξω 2-3 κολπάκια, δεν είναι και δύσκολα. Οι γεμίσεις γενικά μπορούν να γίνουν, αν είναι πιο μικρό το μαξιλάρι, να βγει πιο μπομπέ. Αν το κάνετε πιο μεγάλο λίγο, να σας βγει πιο πλακέ. Δεν μας πειράζει όμως. Και μετά τη φτιάχνετε, μην αγχώνεστε αν θα πάει στη γωνία ή όχι. Λοιπόν, εγώ κάνω ένα κολπάκι εδώ για να ενώσω. Καταρχήν, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να ενώσουμε ένα μαξιλάρι. Υπάρχουν 2-3 τρόποι. Μπορούμε εύκολα να βάλουμε φερμουάρ ραπτικής στην άκρη. Ένας τρόπος. Για να μπορείτε να τα ανοίγετε, να το βγάζετε και να το πλένετε. Θα σας δείξω ένα άλλο μαξιλάρι που έχουμε φτιάξει και του έχουμε φτιάξει κουμπάκια δικά του. Εδώ. Για άλλο σχέδιο που δεν έγινε κυκλικά. Βλέπετε, έχει μέσα τη γέμισή του. Μπορούμε αυτά τα ίδια τα κουμπάκια, τα πλεχτά, να τα φτιάξουμε στο πάνω μέρος. Εδώ έχει ενωθεί έτσι και έχει γίνει εδώ. Θα μπορούμε να βάλουμε και ξύλινα κουμπάκια. Εμένα γενικά δεν μου αρέσουν πολύ να βάζω ξένο υλικό, όπως λέμε, πλαστικό, κοκάλινο, σιδερένιο. Ακόμα και το φερμουάρ κάποιες φορές με ενοχλεί. Αλλά βολεύει γιατί το ανοίγεις. Αυτή η ιδέα είναι μια πολύ ωραία ιδέα, αλλά είναι για πίσω, όχι για αυτό το μαξιλάρι. Ή εδώ πάνω δεν σας πειράζει εσάς. Εγώ θα σας δείξω τώρα με τη βελόνα για το πιο απλό τρόπο που μπορεί κάποιος να το κάνει. Δεν θα σας βάλω το φερμουαράκι. Αν θέλετε να δείτε πώς βάζουμε φερμουάρ, υπάρχουν 2 βίντεο, είναι πολύ εύκολο να μπει. Όπως το βάζουμε λοιπόν και σε μία τσάντα, έτσι θα μπει και σε ένα μαξιλάρι. Η πρώτη όμως δουλειά που θέλω να κάνετε εσείς πριν από όλα αυτά είναι, δείτε εδώ, έχουμε το χρώμα. Θα τα πιάσετε με ένα μάρκερ, να είστε σίγουροι ότι θα πιαστεί ίσια το μαξιλάρι. Εδώ. Πάμε στον επόμενο ρόμβο εδώ. Να το. Λοιπόν. Και θα σας δείξω έναν απλό τρόπο ενώματος που θα μπορεί να το κάνει και ένα κορίτσι που ξεκινάει τώρα. Αν πάλι νιώθετε αρκετά ότι μπορεί να κάνετε και άλλο τρόπο, εσείς μπορείτε να ασχοληθείτε με τη ραπτική, με το φερμουάρ, με τα κουμπιά, με ό,τι σας αρέσει. Εδώ. Κι άλλο ένα εδώ θα το βάλετε. Αν έχω εγώ, αν δεν έχω δεν θα βάλω. Δεν πειράζει. Βρήκα ένα, ορίστε. Εδώ. Το νήμα είναι πάρα πολύ στα κάτω, θέλω να σας πω, πλέκεται εύκολα, δεν θα σας κουράσει. Λοιπόν, έχουμε 2 τρόπους τώρα εδώ. Ή με το βελονάκι, θα ανατρέξετε σε προηγούμενα βίντεο που πιάνουμε με το ίδιο το νήμα και πλέκουμε πιάνοντας αυτό και αυτό. Βλέπετε? Σας το κάνω λίγο να το δείτε αν είναι. Και με τη βελόνα μπετονιά που θα σας τη δείξω και αυτή για να μην αγχώνονται κάποια κορίτσια. Λοιπόν, το έχουμε ξαναδεί, ένας πολύ ωραίος τρόπος. Έχουμε το θυλάκι εδώ στην άκρη, το βλέπετε? Δεν παίρνουμε και τα 2, παίρνουμε το 1. Πάμε στο απέναντι θυλάκι εδώ και πιάνουμε το από μέσα. Εντάξει? Παίρνουμε το νήμα μας που πλέκαμε, μπαίνουμε και κλείνουμε το πρώτο βουβό. Είναι ο πιο ωραίος τρόπος αν το κάνετε με βελονάκι. Βάζουμε αυτό μέσα, πάμε στο επόμενο, πάμε να το δούμε άλλη μία. Εδώ
το ένα θυλάκι, ελπίζω να φαίνεται καθαρά και στην κάμερά μας. Λοιπόν, στο επόμενο πάμε από εδώ, παίρνω πάλι νήμα και το κλείνω με ένα βουβό. Όπα, μου φύγανε. Πάμε πάλι. Εδώ. Να το. Πάμε πάλι άλλη μία. Μπαίνουμε στο εσωτερικό, πιάνουμε το άλλο ανάποδα. Αυτό θέλω να προσέξετε, γιατί θέλω να βγει ωραίο, ναι. Αυτός λοιπόν είναι ένας τρόπος, θα μου το συνεχίσετε όλο και στο τέλος τις κλωστές θα πάρετε και θα τις ράψετε κάπου εσωτερικά. Με αυτόν τον τρόπο φυσικά που σας δείχνω τώρα δεν ανοίγει το μαξιλάρι, το πλένουμε μόνο τοπικά. Που και αυτό δεν είναι κακό, εντάξει. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα μου συνεχίσετε και θα βγει όπως αυτό. Ένας άλλος τρόπος είναι με τη βελόνα μπετονιά όπως έχουμε δείξει τα ενώματα. Δηλαδή, αν το φοβάσαι με το βελονάκι γιατί ξεκινάς τώρα, γιατί δεν ξέρεις πώς θα σου βγει, γιατί αγχώνεσαι, θα πάρεις από εδώ λοιπόν θυλάκι με θυλάκι, το μέσα και το μέσα, εδώ. Με βλέπετε τι κάνω? Εδώ, θα αφήσω λίγο νήμα. Πάλι από εδώ. Πάλι στο άλλο θυλάκι και τσούκου τσούκου θα μου το ενώσετε όλο. Με αυτόν τον τρόπο ανοίγει και πιο εύκολα, δηλαδή αν ξέρετε που είναι η άκρη και μετά όμως πρέπει να έχετε νηματάκι ξανά να το ενώσετε. Αν με ρωτήσετε, καλό είναι να βάλετε ένα φερμουαράκι λίγο εσωτερικά, ώστε εφόσον κάνατε τόση δουλειά, να μπορείτε να το ανοίξετε και να το πλύνετε. Το φερμουάρ μπαίνει πολύ απλά. Θα ανατρέξετε στο βίντεο με τις σπόδρες νομίζω και στο βίντεο για το βαλιτσάκι. Εκεί σας δείχνω ένα φερμουάρ τέλειο. Το φερμουάρ λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το πιάνουμε εδώ στην άκρη, δεν το ράβουμε αυτό στην άκρη, το τσακίζουμε λίγο, δεν έχει στόπ όπως βλέπετε γιατί είναι με το μέτρο και θα το πάρετε όσο μήκος χρειάζεστε. Άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι να ενώσετε λίγο από εδώ και από εδώ και το φερμουάρ να μπει κάπου στη μέση. Το καταλαβαίνουμε και με τη βελόνα, τις βελόνες, τις κλασικές που ράβουμε και τις κλωστές της νάιλον, της πολυεστερικής, της Handybrand, θα τις βρείτε μέσα, αρχίζουμε και ράβουμε σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα μπορούσατε να ράψετε λίγο από εδώ με νήμα και λίγο από εδώ με όποιο τρόπο θέλετε και να αρχίσετε με τη βελόνα και την κλωστή να μου ράψετε εδώ το φερμουαράκι. Τόσο απλό είναι. Και θα βρείτε και ό,τι χρώμα θέλετε. Βρήκατε? Δώστε το μου. Λοιπόν, αυτές εδώ εννοώ. Βλέπετε? Μπορεί να μην είναι το σωστό χρώμα. Είναι κλωστή απλή νάιλον που μαζί με τη βελόνα, ραπτική δηλαδή, ράβουμε το φερμουάρ μας. Λοιπόν, φανταστείτε να ξεκινήσετε από τώρα να φτιάξετε για το εξοχικό της μαξιλάρας. Μόνο αυτό σας λέω. Εγώ αυτό είχα στο μυαλό μου να σας πω την αλήθεια. Να φτιάξω μαξιλάρια ωραία, ένα μονόχρωμο, ένα με ρόμβους, ένα με το άλλο. Κοιτάξτε τι φανταστικό που είναι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, τη συγκεκριμένη πλέξη πολύ εύκολα την κάνεις για τσάντα γιατί είναι κυκλική. Μπορεί να θέλει κάποιες μετατροπές, τον πάτο θα τον κάνετε λίγο μεγαλύτερο, δεν μας πειράζει, δηλαδή θα κάνετε ανοίγματα πρώτα και το pattern αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσετε άνετα για μια ωραία μπόχο τσάντα. Λοιπόν, ήταν το μαξιλάρι κόζι ρόμβι της Handybrand, ήταν το νήμα αμιγκουρούμι, γιατί ήταν ο αρχηγός εδώ σήμερα, να πω την αλήθεια. Είμαι η Κατερίνα, θα χαρώ να δω τα δικά σας ωραία μαξιλάρια. Δείτε από κάτω τα link, κάναμε κάτι ωραίους συνδυασμούς και μην ξεχνάτε, θέλει 7 χρώματα αμιγκουρούμι. Που σημαίνει, διαλέξτε και τους δικούς σας συνδυασμούς. Το σχέδιο είναι εδώ να σας το δώσουμε, να κάνετε ό,τι ομορφιά θέλετε εσείς. Λοιπόν, φιλιά πολλά και μην ξεχνάτε, εγγραφή τώρα εδώ στο κανάλι της Handybrand να τα λέμε κάθε εβδομάδα μαζί. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας.